Όταν ανέβηκα στη γυναική ομάδα τότε της Ολυμπιάδας, ήμουνα πασαδόρος. Δεν ήμουν ακραία. Και ήμουνα τότε, με καλέσανε στα κλιμάκια της προεθνικής παγκορασίδων. Τέλος πάντων. Και μου λένε, μα καλά, είσαι πολύ αλτική για να παίζεις πασαδόρος. Ναι, για να μην είσαι επιθετικός. Λέω, παιδιά, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. 4-2 παίζαμε τότε. Ήμουνα πασαδόρος με υποδοχή. Το καλό μου. Και όταν έρχεται το διατάφτα που θα φύγω τελικά για να πάω στην Αθήνα να παίξω, το έμαθα όταν ήμουνα σε προετοιμασία με την Εθνική, Νεανίδων τότε. Ήμασταν στη Θεσσαλονίκη και θα πηγαίναμε Ρουμανία, νομίζω για ένα βαλκανικό. Και με πήρε τηλέφωνο ο μπαμπάς μου και μου λέει, έγινε η μεταγραφή, φεύγεις. Και ήταν τέλη Αυγούστου. Ήδη δηλαδή είχα αργήσει, υποτίθεται. Και μου λέει, φεύγεις. Έρχεσαι, μου λέει, από την Εθνική, μαζεύεις πράγματα και φεύγεις. Έβαλα τα κλάματα. Είχα χαρεί πάρα πολύ, πάρα πολύ. Γιατί ήθελα να δοκιμάσω τον εαυτό μου σε ένα επίπεδο μεγαλύτερο από αυτό που είχα συναντήσει στην Πάτρα. Και μου δόθηκε ευκαιρία. Και θυμάμαι τελειώσαμε 2 Σεπτέμβρη τότε με τις υποχρεώσεις εθνικής. 5 Σεπτέμβρη ήμουν Αθήνα. Δεν πρόλαβα να χαιρετήσω κανέναν, δεν πρόλαβα ίσα να βάλω πλυντήρια, να τα ξαναπάρω μέσα σε μια βαλίτσα και να φύγω. Δεν θυμάμαι να αποχαιρετάω ποτέ την Πάτρα. Ποτέ. Απλά μια μέρα αποφάσισα να φύγω. Ενώ δεν ήμουν καν εκεί. Ήταν μια καινούργια αρχή με την οποία ανυπομονούσα να ξεκινήσω μια ζωή σε μια ξένη πόλη, το οποίο είχε πάρα πολλές δυσκολίες. Γιατί πήγαινα ακόμα σχολείο, βρες φροντιστήριο, βρες το σχολείο, μίλα με το σχολείο, βρες πώς θα πηγαίνεις στο γήπεδο, τι θα κάνεις, πώς θα μένεις, πού θα μένεις, τι θα έχεις, πράγματα από εδώ, από εκεί, βιβλία. Βρήκα φροντιστήριο, πήγα στο σχολείο εδώ πέρα, γράφτηκα, έκανα μόνη μου όλα, τα υπέγραψα όλα μόνη μου. Λέω, να, γεια σας, ήρθα να πάω σχολείο. Τους βαθμούς μου πήγα, τους λέω, εγώ θα έρθω να τους πάρω, δεν μπορεί να έρθει κάποιος τώρα. Και λέω, αλήθεια σας λέω, θα το δείξω στη μαμά μου. Πήγα τότε στο φροντιστήριο, μου λένε να μιλήσουμε με τους γονείς εδώ. Του λέω, με μένα, δεν έχεις να μιλήσουμε. Μου λέει, πώς θα το εδώ. Του λέω, θα τα βρείτε μαζί μου. Εγώ τώρα κάνω. Εγώ παίρνω τις αποφάσεις εδώ πέρα. Είναι πολύ περίεργο να είσαι σε μια ηλικία που ακόμα πας σχολείο και οι περισσότεροι θα γυρίσουν σπίτι, θα έχουν το φαγητό και εσύ να είσαι. Εγώ κάνω κουμάντο στη ζωή μου τώρα. Είμαι εγώ, υπέτειος. Πάμε εκδρομή και μου λέγανε πάρε αυτό, μου λένε το υπογράψει η μαμά σου για την εκδρομή. Τώρα τι να σας πω. Τι να σας πω. Αλλά δεν μετανιώνω, μου άρεσε πάρα πολύ που μπήκα σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί βάζεις προτεραιότητες σου πλέον εσύ, λες προπόνηση, το βόλεϊ, ναι, σχολείο, φροντιστήριο, πώς θα το φτιάξεις, να φτιάξεις τις ώρες, να κάνεις εκείνο. Πολύ κούραση τρίτη λυκείου. Πολύ κούραση. Θυμάμαι να γυρνάω από την προπόνηση, όχι, να γυρνάω από το φροντιστήριο και να έχω 20 λεπτά για να φύγω για προπόνηση. Να είμαι κάτω στο ξενοδοχείο που έμενα, κοιμόμουν 10 λεπτά, ερχόταν μια συμπαικτηριά μου, με ξύπναγε, φεύγουμε για προπόνηση. Όπου μπορούσα να κλέψω ύπνο, να κλέψω κάτι, να ξεκουραστώ. Ήταν αυτό το πρόγραμμα φόρτο, πολύ φόρτο. Και πολλές φορές απορώ ακόμα κι εγώ με τον εαυτό μου πώς την έβγαλα εκείνη τη χρονιά. Ήταν πολύ πίεση. Γενικότερα το να καλούμαστε να πάρουμε κάποιες αποφάσεις για τον εαυτό μας. Καλούμαστε να πάρουμε θέση εμείς για πράγματα που συμβαίνουν, να λύσουμε εμείς προβλήματα που προκύπτουν στην καθημερινότητα. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου
αν δεν με είχε οριμάσει πρώτα όλη αυτή η διαδικασία που πέρασα. Γιατί το ότι έπρεπε να πάρω εγώ αποφάσεις, το ότι έπρεπε να είμαι εγώ υπεύθυνη για το τι συμβαίνει, πότε θα φάω, τι θα κάνω, πότε θα ξεκουραστώ, πρέπει να το βάλω εγώ. Δεν χρειάζεται να έρθει η μαμά μου να μου πει εγώ διάβασες για αύριο. Εγώ πρέπει να το βάλω στο πρόγραμμά μου. Και πότε και πόσο και αν θα προλάβω και πώς θα προλάβω. Τα πάντα. Και πλέον σαν υποχρέωση. Όχι σαν κάποιον που θα διαβάσω γιατί μου το λέει η μαμά μου. Θα διαβάσω γιατί πρέπει εγώ. Εγώ θέλω να διαβάσω. Πρέπει να πάω φροντιστήριο γιατί. Όχι γιατί πληρώνουν οι γονείς μου. Γιατί εγώ θέλω να πάω φροντιστήριο. Γιατί έχω υποχρεώσεις. Σε βάζει σε μια διαδικασία να οριμάσεις και μόλις όταν οριμάζεις σε αυτά τα κομμάτια, έρχονται και τα υπόλοιπα. Πώς θα συμπεριφέρεσαι μες στο γήπεδο. Πώς θα είσαι μια σωστή αθλήτρια απέναντι και στο σωματείο, στις συμπαικτριές σου και όλα αυτά. Μπαίνεις σε μια διαδικασία να παίρνεις τη ζωή στα χέρια σου. Και αυτός ο τρόπος είναι πολύ καλός. Γιατί δεν είναι τόσο δύσκολο, είναι κουραστικό μεν, αλλά δεν είναι τόσο δύσκολο και σε βάζει στον προθάλαμο της πραγματικής ενήλικης ζωής που αργότερα θα συναντήσεις. Που είναι παρόμοιο, απλά με διαφορετικά ταμπελάκια, ας πούμε, στις υποχρεώσεις και στις αποφάσεις. Αυτό που με έχει οριμάσει σαν αθλήτρια, ας πούμε, ήταν όταν έμπαινα, ας πούμε, στο γήπεδο του Μίλανα τότε και έβλεπα τον Μπόμπι τον Γιορντάνοφ να κάθεται 1 ώρα πριν την προπόνηση και να κάνει λάστιχα. Και του λέω, καλά, του λέω, τι ώρα έχεις προπόνηση? Μου λέει, έχω σε 1,5 ώρα. Και του λέω, τι κάνεις εδώ? Μου λέει, εγώ για να είμαι 40 και να μπορώ αυτή τη στιγμή να κάνω την προπόνηση που κάνω, να μπορώ αύριο να πάω να παίξω, να βγάλω το γύρο, να κάνω ένα ράνο, πρέπει πρώτα εγώ να προσέξω τον εαυτό μου και να είναι έτοιμος να τα κάνει όλα αυτά. Και το πόσο σημαντικό είναι η προεργασία σου, να προσέχεις το σώμα σου, να τρέφεσαι σωστά, να κάνεις το σωστό ζέσταμα, να ξέρεις τι χρειάζεται το σώμα σου, πότε χρειάζεται ξεκούραση, πότε δεν χρειάζεται, πότε είμαι μέχρι εδώ, πότε αυτός ο πόνος είναι επικίνδυνος, πότε αυτός δεν είναι. Είναι κάτι που στο μαθαίνουν οι μεγαλύτεροι, γιατί το ζουνε. Στα 20 δεν πονάς. Πηγαίνεις, ό,τι και να είναι. Η πρώτη μου επαφή με μια μεγάλη αθλήτρια ήταν η Γιάννα Σάντος στο Μίλωνα. Διαγώνιος. Πολλές φορές με τη Γιάννα μέναμε μαζί και στο ξενοδοχείο και με πήγαινε έφερνε πάντα από την προπόνηση στο ξενοδοχείο και από το ξενοδοχείο στην προπόνηση. Δεν με άφηνε ποτέ και πάντα με ρώταγε, έχεις να γυρίσεις? Έχεις να γυρίσεις? Θα σε γυρίσω εγώ, θα σε γυρίσω. Πού πας? Πας ξενοδοχείο, ωραία, θα σε φέρω εγώ. Πάντα, δεν με άφησε μια φορά. Ή μια φορά που δεν μπορούσε να με γυρίσει, από την προηγούμενη μέρα, να ξέρεις αύριο δεν θα μπορέσω να σε γυρίσω, να βρεις έναν τρόπο, μη γυρίσεις μόνη σου. Και πολλές φορές μιλούσαμε. Και καμιά φορά μου προκαλούσε δέος το τι έχει ζήσει αυτή η γυναίκα. Και σκεφτόμουν, καμιά φορά καθόμουν και τη ρώταγα, σαν τα παιδιά που πηγαίνουν στους παππούδες και λέγανε να μου πεις για το δεύτερο παγκόσμιο. Πες μου τότε στη Χούντα πώς ήτανε. Δηλαδή έτσι ακριβώς. Και της έλεγα και για πες μου για τότε που ήσουν εκεί. Πες μου για τότε που έκανες αυτό. Πες μου μια εμπειρία. Πες μου αυτό. Πες μου εκείνο. Και καμιά φορά έλεγα, τι κάνεις στο ίδιο γήπεδο μαζί μου? Αυτή η γυναίκα. Κατά καιρούς βάζω πάντα στόχους, οι οποίοι είναι μακρινοί μεν, αλλά είναι δυνατόν να τους πετύχεις. Δεν μ' αρέσει να πω έναν τεράστιο στόχο ακόμα, αλλά βάζω μικρά πράγματα. Όταν ήμουν στην Εθνική Παγκορασίδων, έλεγα θέλω να παίξω βασική σε ένα τουρνουά ευρωπαϊκό. Μόλις πήγα στην Ανίδων, θέλω να έχω μια κλίση από την Εθνική Γυναικών πριν γίνω 18.
Όταν έπαιξα πρώτη φορά Α1, λέω θέλω να βγω καλύτερη 7. Μετά θα πεις θέλω να βγω MVP. Μετά θα πεις θέλω να παίξω τελικούς κυπέλου. Μετά θα πεις θέλω να βγω εξωτερικό και να κάνω μια καλή πορεία εκεί. Μετά θα πεις θέλω να παίξω στα top πρωταθλήματα της Ευρώπης. Βάζεις στόχους, κατακτώντας τον επόμενο, πας στον επόμενο και πας στον επόμενο. Σαν αθλήτρια που παίζει ένα άθλημα σε αυτόν τον κόσμο, φυσικά και θέλω να παίξω Ολυμπιακούς Αγώνες. Φυσικά και θέλω να το ζήσω αυτό. Μου αρέσει πάρα πολύ η Αμπντεραχήμ. Είναι ακραία που δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που παίζει. Μ' αρέσει πότε θα γυρίσει ευθεία, πότε θα πάει μικρή διαγώνιο, πότε θα βαρέσει για τα χέρια, πότε θα κάνει το πλασέ της, ότι έχει ποικιλία, είναι έξυπνη, είναι καλή μπλοκέρ. Έχει ωραίο σερβίς. Πολύ καλό σερβίς. Είναι πολύ καλή υποδοχέας. Μαζί με όλα αυτά είναι και πολύ καλή υποδοχέας, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος παιχνιδιού της. Εκτός ότι είναι εντυπωσιακή γιατί έχει πολλά χτυπήματα, μ' αρέσει ο τρόπος που διαχειρίζεται τα πολλά χτυπήματα που έχει. Είναι από τις αγαπημένες μου. Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός με διαφορά γιατί έχει λύσεις στον πάγκο. Που είναι πολυτέλεια σε αυτή την κατηγορία να έχεις λύσεις από τον πάγκο. Και δεν είναι λύσεις που δεν έχουν την ίδια αξία. Έχουν ακριβώς την ίδια αξία οι πρώτες 7 που παίζουν με τις υπόλοιπες που είναι στον πάγκο. Και είναι όλες τους πολύ καλές. Και είναι ομάδα δεμένη. Δηλαδή δεν θα βάλεις έναν κρίκο, θα βγάλεις έναν άλλον και ξαφνικά αποσυντονίζονται. Είναι ομάδα δεμένη. Μπαίνει μια αλλαγή, μπαίνει άλλη πάσα, μπαίνει άλλη διαγώνιος. Η ομάδα προσαρμόζεται και παίζει με τον ακριβώς ίδιο τρόπο, με διαφορετικές παίκτριες. Είναι πολύ δημιουργικό. Θέλει φαντασία το βόλεϊ. Και εξαρτάται κατά πολύ μεγάλο ποσοστό στον χαρακτήρα και στον παίκτη. Πώς το σκέφτεται. Τι σκέφτεται, ποιο είναι το πλάνο που έχει στο μυαλό του. Θέλει φαντασία για μένα το βόλεϊ. Δεν μπορείς να το βάλεις σε κουτάκια. Προφανώς η τακτική είναι ένα κομμάτι το οποίο όμως και πάλι, ας πούμε, εμένα η θέση της ακραίας μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί ας πούμε η άμυνα στο 6 δεν είναι άμυνα στην ευθεία, δεν είναι άμυνα στη μικρή διαγώνιο. Είναι άμυνα. Είδες, έχει τρύπα το μπλοκ, θα πρέπει να μπει στο μπλοκ. Είναι καλά κλεισμένο το μπλοκ. Βγες έξω για τα χτυπήματα. Έχεις μπροστά την πασαδόρο. Λογικά θα πάνε από την πασαδόρο πριν να πας προς το 1. Θέλει να μπει στη διαδικασία κάθε φορά να παίρνεις μια απόφαση. Μια απόφαση με βάση αυτά που ξέρεις, αυτά που έχεις δει, αυτά που έχεις μάθει, αυτά που σου έχουν πει και αυτά που έχετε πει στην ομάδα ότι είναι ένα σύστημα, ας πούμε. Και όλα αυτά θέλει φαντασία. Τώρα να το βάλεις σε κουτάκια χάνει τη μαγεία του, θεωρώ. Πολύ γρήγορες αποφάσεις. Και πολύ γρήγορες αποφάσεις. Εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ στο βόλεϊ. Ότι καλείσαι να παίρνεις αποφάσεις, καμία φάση δεν μοιάζει με καμία και καλείσαι κάθε φορά να παίρνεις μια απόφαση μέσα σε κλάσματα του δευτερολέπτου. Μ' αρέσει. Είναι το εξάρι. Για μένα το εξάρι είναι από τους πολύ σημαντικούς αμυντικούς. Πρέπει να ξέρεις την παίκτρια που βαράει απέναντι. Τελεία. Πρέπει να ξέρεις. Αν είναι εσώστροφη, αν είναι εξώστροφη, αν της αρέσει να κάνει πλασέ μακριά, αν της αρέσει να κάνει μικρό. Άμα της αρέσει εκείνο, άμα της αρέσει. Πρέπει να τα ξέρεις. Γιατί όταν θα εκεί η μπάλα, θα πάει να κάνει αυτό που της αρέσει. Και εσύ πρέπει να είσαι εκεί. Δεν πρέπει να την αφήσει να το κάνει. Ε, Προσωπικά μου αρέσει να βλέπω παιχνίδια πριν δω βίντεο με την ομάδα. Μ' αρέσει να τις παρατηρώ. Και συνήθως δεν κάθομαι να παρατηρήσω την καλή υποδοχέα, την κακή υποδοχέα, πώς πηδάει μπλοκ, πώς κάνει. Μ' αρέσει να βλέπω τις συνήθειές τους. Και οπότε στο βίντεο μένει να δούμε, ας πούμε, τα πράγματα τα πιο σημαντικά. Γενικά η τακτική βασίζεται πάρα πολύ
στις προτιμήσεις, στο distribution του πασαδόρου, σε κάθε rotation, ποιες προτιμήσεις έχει, αν υπάρχει μια κεντρικός που την προτιμάει πολύ περισσότερο, αν υπάρχει μια περιστροφή που προτιμάει να παίζει pipe, ας πούμε. Γιατί συνήθως και οι πασαδόροι έχουν το δικό τους παιχνίδι, έχουν το χαρακτήρα τους. Μου αρέσει πάρα πολύ να αλλάζω συνήθειες, απλά για να τους προβληματίζω. Όταν έχει το διατάφτα, προφανώς και εγώ σαν παίκτρια, θα κάνω αυτό που εμπιστεύομαι. Είμαι πάντα της άποψης, εγώ θα βρω τον πασαδόρο μου. Τώρα, εμένα αν η μπάλα περνάει το ύψος του φιλέ, είτε είναι γρήγορη, είτε είναι high ball, είτε είναι μέσα, είτε είναι έξω, είτε είναι πολύ πίσω, δεν με νοιάζει. Για μένα νιώθω ότι δουλειά μου είναι να βρω λύση σε αυτές τις μπάλες. Τώρα δεν μιλάμε για σκοτωμένες μπάλες, μην πέσω πάνω στο φιλέ, μην πέσω πάνω στο στήλο, δεν λέω για σκοτωμένες μπάλες. Μπάλες που να μου δίνουν 2 επιλογές είναι μια χαρά. Αυτή είναι η δουλειά μου. Παίζεις πολύ γρήγορα. Με 2... είναι μια ομάδα που έχει κολλήσει στην υποδοχή εδώ και ώρα και έχουν μια πασαδόρια που είναι πολύ επιθετική. Στο tie break, με την πρώτη ευκαιρία δεν θα πάει να την περάσει μόνη της. Θα κάνει ένα πλασέ. Πρέπει να μάθει λίγο να δεις το σκεπτικό του άλλου. Πώς θα παίξει τώρα. Έχει παίξει 2 φορές στην ακραία της και της έχουμε βγάλει άμυνα. Έχει βαρέσει καλά η κοπέλα, αλλά της έχουμε βγάλει άμυνα. Θα παίξει κάτι άλλο ή θα της δώσει την μπάλα. Θα παίξει κάτι άλλο γιατί έχει τη διαγώνια μπροστά. Ή θα κάνει εκείνο, θα κάνει τ' άλλο. Πάρα πολλές σκέψεις που πλέον έχουν γίνει συνήθεια, μεν, αλλά είναι πάρα πολύ σύνθετο όλο αυτό. Και με κάθε Σάββατο πρέπει να αλλάζει αυτό, ανάλογα με το ποιον έχεις απέναντι. Είναι η συναισθηματική ασφάλεια ότι εκεί δεν θα κάνω λάθος. Και τώρα δεν πρέπει να κάνω λάθος. Είναι ο λόγος που μετά από κάποιο σημείο στην προπόνηση θα παίξεις διπλό. Θα παίξεις τον πρώτο μήνα, θα παίξεις τον δεύτερο μήνα, θα παίξεις τον τρίτο μήνα. Μετά από κάποιο σημείο η μπάλα δεν πέφτει κάτω, στο διπλό. Γιατί έχουμε μάθει η μία την άλλη τόσο καλά που η μπάλα στο διπλό δεν θα πέσει ποτέ κάτω. Είναι κρίμα. Είναι πραγματικά κρίμα. Γιατί υπάρχουν παιδιά και κόσμος, πολλά κορίτσια και πολλές γυναίκες που κάνουν τόσες θυσίες για αυτό το άθλημα. Που το αγαπάνε, που δίνουνε, που έχουν όρεξη, που έχουν πολλά να δώσουν. Και είναι κρίμα που το άθλημα στην Ελλάδα δεν έχει να τους δώσει αυτά που ζητάνε. Είναι κρίμα που η Volley League γυναικών δεν είναι επαγγελματική και εγώ δεν μπορώ, όταν με ρωτάνε τι κάνεις με τη ζωή σου, δεν μπορώ να τους πω είμαι επαγγελματίας αθλήτρια. Έχουμε υλικό, έχουμε παίκτρες, έχουμε διάθεση, έχουμε δεξαμενή, γιατί το αγαπάει το βόλεϊ η Ελλάδα.